Ποια είναι αυτή εδώ πέρα, σας αρέσει πολύ αυτή? Είναι στην παραλία. Α, πολύ ωραία. Ποια παραλία, ναι. Καθίστε να σας με τον Ιφικό ποια είναι με τον Ιφικό? Αυτή τώρα. Με τον Ιφικό. Εδώ αυτή δεν έχεις δει. Καλά, Κούκλος. Δεν παίζεται ο άνθρωπος. Δεν παίζεται, είναι κούκλος, γι' αυτό τρέχουμε. Αλλά το Εμένα, χάσαμε. εμένα. Παναγιώτης. Με τον Ιφικό. Με το αλβανικό νηφικό. Τι? Να δείξουμε άλλη μια φορά και αυτή εδώ πέρα που είναι πολύ σημαντική φωτογραφία, παρακαλώ. Να την περιγράψετε λίγο γιατί θα μπει και στο site. Στο σπίτι του Φρανκ με την... Να μας την περιγράψετε. Το σπίτι του άντρα μου με την αλβανική και ελληνική σημαία. Την ελληνική έχει εκεί αυτή τη στιγμή όμως μόνο. Και από πίσω είναι η αλβανική και οι δύο Α, σημαίες. μαζί είναι, δεν φαίνεται στη φωτογραφία. Πολύ όμορφο, πολύ όμορφο. Πού είναι αυτή η φωτογραφία, πρέπει να δείτε την πιο καλή. Να με. Για να δω. Νύφη με την αλβανική ετοιμασία. Α, καλά. Έτσι είναι εκεί πέρα. Έτσι είναι εκεί. Αλλά εγώ παντρεύτηκα σύμφωνα με τους κανόνες της Ορθοδόξου Εκκλησίας. Απλά, Αλλά και ναι. εκεί τον Ιφικό. Παραδοσιακή είναι αυτή, Παραδοσιακή. Φοράνε περουκίνη, δεν είναι τα μαλλιά μου, είναι περούκα. Και Ναι. φοράνε, βλέπετε. Πού είναι αυτή? Αλβανική. Αλβανία. Στο γάμο, Ναι. Ευτυχώς ή δυστυχώς, κοιτάξτε πως έχω τα λεφτά πεταμένα μέσα. Θα τα γυρεύω μετά από τι. Αναμαρία φρεμίζομαι είναι. Α, και κάτι που έκανε ο σύζυγος εδώ, Για να δούμε και πήγε αυτό. και έκοψε τη φωτογραφία από μένα δίπλα και άφησε μόνο τον εαυτό Και του. πού την βρήκατε αυτή? Αυτή τη βρήκατε στο σπίτι, του, ναι, το θυμάμαι, το θυμάμαι. Τώρα, Και εκεί πέρα σας βρήκε μέσα μετά και έγινε... και με πέταξε με σούζες έξω. Ναι, αλλά δεν σας ακούμπησε φαντάζομαι άσχημα. Όχι. Έτσι πρέπει. Έτσι πρέπει. Οπό. Έτσι είναι οι άγριοι άντρες όμως. Ακούστε, έτσι είναι οι άγριοι άντρες όμως. Άγριος, τι να τον κάνει. Άγριο θέλουμε. Ακουμπάει άγρια. Ε, Έχει δίκιο. άμα θέλαμε... Να προσέχαμε κι εμείς. Βέβαια.